Γεια σε όλους και σε όλες, τι μου κάνετε? Mike the Cretan. Βιντεάκι καραντίνας, παιδιά. Όπως όλοι ξέρουμε, από τις 23 του περασμένου μήνα, δηλαδή πάνω από ένα μήνα τώρα, υπάρχει απαγόρευση άσκοπων μετακινήσεων για λόγους κοινωνικής αποστασιοποίησης και για να εμποδίσουμε την εξάπλωση του κοροναϊού, the coronavirus. Βέβαια, κατά πώς τα βλέπω το πράγμα, τώρα που ανοίγει σιγά σιγά ο καιρός, λίγο δύσκολο να κρατηθούμε μέσα. Πρωτομαγέννη την Παρασκευή, μετά μεσολαβεί το Σαββατοκύριακο, πιθανόν από τις 4 του μήνα, δηλαδή από την επόμενη Δευτέρα, κάποια από τα ισχύοντα μέτρα θα σταματήσουν να ισχύουν. Λοιπόν, αυτά από μένα. Mike the Cretan, ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Και ένα γατί. Τα ξαναλέμε πάλι σύντομα, να είστε καλά και καλή λευτεριά σε όλους, παιδιά.